Το λόγο έχει ο βουλευτής του Πασόκ Κιλκής, κύριος Γιώργος Φραγίδης. Κύριοι συνάδελφοι, μετά τον κύριο Μέσα Νιώτη, στο χρόνο δεν θα με συγχωρείτε κύριε Φραγίδη. Θέλω να σας παρακαλέσω ειλικρινά να κρατήσουμε τους χρόνους για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε και να μιλήσουν όλοι οι συνάδελφοι. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριε Φραγίδη, έχετε τον λόγο. Κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τη δύσκολη περίοδο που περνάμε όλοι μας, η υγεία αποτελεί σε αυτή την περίοδο μία από τις σημαντικότερες προτεραιότητες της ασκούμενης πολιτικής και ο εξυγχρονισμός της αλλά και ο αναπροσανατολισμός της σε ένα παγκόσμιο περιβάλλον που πλέον δίνει άλλους προβληματισμούς και άλλους σκοπούς δείχνει για τα συστήματα υγείας, είναι καθοριστικής σημασίας για μια κοινωνική πολιτική που πραγματικά θα ενισχύσει την κοινωνική συνοχή και την κοινωνική προστασία. Όμως, με τα νέα δεδομένα που υπάρχουν στην Ευρώπη και τον κόσμο και ισορροπώντας μεταξύ των ρόλων της ελεύθερης αγοράς και του κράτους, η οργάνωση και η λειτουργία των υπηρεσιών υγείας αλλάζουν. Και πολλές φορές παρατηρείται οι πολιτικές υγείας να καθορίζονται περισσότερο από τους πολιτικούς και τις κυβερνήσεις παρά από τη συνεργασία αυτών με την επιστήμη. Κάθε αλλαγή στο σύστημα υγείας που γίνεται όμως στα νέα δεδομένα της εποχής επιβάλλεται πλέον να έχει ως στόχο την ποιότητα και την αποδοτικότητα με βάση το κόστος. Έτσι, η πηξίδα των αλλαγών που πραγματοποιούνται στο ελληνικό σύστημα υγείας με τον παρόντα εφαρμοστικό νόμο πρέπει να αποβλέπει στην παροχή των αναγκαίων αποτελεσματικών παροχών, ικανοποιώντας τις ανάγκες των ασθενών και με έλεγχο πάντα του κόστους. Δεν πρέπει εξάλλου ποτέ να ξεχνούμε πως η υγεία είναι σημαντικό δικαίωμα του κάθε πολίτη, ο οποίος και της προσδίδει τεράστια αξία ανεξάρτητα από τις πολιτικές, πολιτισμικές ή οικονομικές διαφορές που υπάρχουν. Έτσι όπως γίνεται διεθνώς και στη χώρα μας οι δαπάνες για την υγεία έφτασαν το 2009 περίπου στο 10% του ΑΕΠ και με τη φαρμακευτική δαπάνη να φτάνει στο ύψος των 8,4 δις και αν αναλογιστούμε ότι η Ισπανία με τετραπλάσιο πληθυσμό είχε 12 δις, βλέπουμε τη διαφορά πόσο μεγάλη είναι. Παρόλα που το 2010 και το 2011 είχαμε ουσιαστική μείωση της φαρμακευτικής δαπάνης, ποσό που δαπανείται όμως σήμερα πάλι για αυτόν τον ίδιο λόγο είναι πολύ περισσότερος από ισοδύναμα πληθυσμιακό κράτος που είναι το Βέλγιο. Σίγουρα όμως είναι λάθος οι δαπάνες για την υγεία να αντιμετωπίζονται μόνο με βάση το κόστος, αφού όλοι γνωρίζουμε πως η υγεία ενός πληθυσμού επιδρά σημαντικά και στην οικονομική ανάπτυξη και στην παραγωγικότητα. Επομένως, παίζει σημαντικό ρόλο και το σε ποιους τομείς και με ποιο τρόπο θα αξιοποιηθούν οι δαπάνες υγείας, ώστε να αποδώσουν μεγαλύτερο κοινωνικό όφελος, γνωρίζοντας πως ένας υγιής λαός χρειάζεται λιγότερη περίθαλψη και λιγότερες δαπάνες. Σήμερα η υπάρχουσα κατάσταση στις οργανωμένες δομές του συστήματος υγείας στην πατρίδα μας χαρακτηρίζονται από τρία στοιχεία. Πρώτον, τη μεγάλη σπατάλη και στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα. Δεύτερον, τη διαφθορά και στο δημόσιο και στο ιδιωτικό τομέα. Και τρίτον, τις ανεξέλεκτες πολλές φορές πρακτικές. Το παρόν νομοσχέδιο έρχεται να αντιμετωπίσει σε σημαντικό βαθμό αυτή την κατάσταση, προωθώντας κάποιες ουσιαστικές αλλαγές. Οι συγχωνεύσεις των νοσοκομείων και οι συγχωνεύσεις των ενδονοσοκομιακών κλινικών, κύριε Υπουργέ, που πρέπει να προηγηθούν, μπορούν να βοηθήσουν σημαντικά ώστε φαινόμενα σπατάλης από φάρμακα και προμήθειες να μειωθούν αρκετά, διατηρώντας πάντα ένα ικανοποιητικό επίπεδο παροχής υπηρεσιών υγείας. Σε συνδυασμό δε αυτό με την ουσιαστική λειτουργία των διοικητικών συμβουλίων, τα οποία πρέπει να είναι αντιπροσωπευτικά ιδιαίτερα στη συγχωνεύση των νοσοκομείων, η μείωση της σπατάλης θα είναι ουσιαστική. Κυρία Πρόεδρε, 2 λεπτά. Δεν υπάρχουν 2 λεπτά. Όσο μίλησαν όλοι, 6 λεπτά. Εντάξει. Θα αλλάξουμε τον κανονισμό τώρα. Με συγχωρείτε, αλλά εγώ θα τηρήσω το χρόνο. Με συγχωρείτε, αλλά πρέπει να τηρηθεί ο χρόνος. Είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που λέγονται, αλλά πρέπει να τηρήσουμε τον κανονισμό. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, ολοκληρώστε. Σε 1 λεπτό τότε.
Σχετικά με το φάρμακο και τη συνταγογράφηση με τη δραστική ουσία και την προώθηση γενοσύμων, θα ήθελα να πω πως η προώθηση των γενοσύμων, ιδιαίτερα στα νοσοκομεία, πρέπει και μπορεί να αυξηθεί σημαντικά ως ποσοστό χρήσης πάνω από το 50%. Προϋπόθεση πως θα υπάρχει ένας ουσιαστικός και συνεχής έλεγχος από πλευράς του ΕΟΦ σε σχέση με την ποιότητα και τη βιοεισοδυναμία των φαρμάκων, έχοντας πάντα στο μυαλό μας πως ο λαός μας δεν είναι β' κατηγορίας και δικαιούται και το ποιοτικό και το ελεγμένο φάρμακο και δεν μπορεί ο κάθε τυχάρπαστος με στόχο μόνο το κέρδος να προωθεί στην ελληνική αγορά φάρμακα από τρίτες χώρες. Ακόμα χρειάζεται περισσότερο από κάθε άλλη φορά η άμεση και ουσιαστική προώθηση μέτρων που θα ενισχύουν και θα προστατεύσουν τις επιχειρήσεις που παράγουν ποιοτικό και καλό ελληνικό γενώσιμο. Τέλος, για την συνταγογράφηση δραστικής ουσίας από τους γιατρούς και από του ιδιωτικού τομέα και τα ταμεία, πιστεύω πως αν προχωρήσει ουσιαστικά η ηλεκτρονική συνταγογράφηση, αυτή δεν θα χρειαστεί, τελειώνω, και θα αποτραπεί έτσι η διαμάχη για το ποιος έχει την ευθύνη για την επιλογή ή τυχόν παρενέργειες του φαρμάκου μεταξύ γιατρού φαρμακοποιού. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω πως οι νέοι δρόμοι που απαιτούνται για την οργάνωση και τη λειτουργία των συστημάτων υγείας πρέπει να μην μας προκαλούν να ξεχνούμε πως η υγεία έχει να κάνει με τον άνθρωπο, είναι ύψιστο κοινωνικό αγαθό που ανήκει σε όλους και δεν μπορεί να είναι θύμα του κόστους και της ανεξέλεγκτης κερδοσκοπίας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Φραγκίδη. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θέλω να επαναλάβω τη διαδικασία του επίγοντος